Γεια σας! Hello! Ακόμα μία κριτική βιβλίου. Αυτή τη φορά όμως είναι το κόμικ του Legend of Zelda. Άλλο ένα από τη βιβλιοθήκη μας. Το κάνουμε γιατί προφανώς σχετίζεται με retro game. Είναι το επίσημο κόμικ για το Link to the Past του Super Nintendo. Να πω εδώ πριν ξεκινήσει η Ευαγγελία να μας κάνει την ανάλυση ότι δεν έχει την τεράστια σχέση, ενώ ξεκινάει το πρώτο, αυτό είναι το graphic novel που έχει μέσα και τα 12 τέτοια. Και να πω ότι παρόλο που ξεκινάει ίδιο με το παιχνίδι, η υπόθεση μετά διαφέρει αρκετά. Έχει κάποια πράγματα ίδια, αλλά έχει και κάποια τέρατα που δεν υπήρχαν, κάποιους χαρακτήρες που δεν υπήρχαν για να γίνει το κόμικ. Τέλος πάντων... Μήπως έχει να κάνει και με τη σειρά με την οποία κάνεις πράγματα στο Link to the Past? Όχι, γιατί αν θυμάμαι καλά έχει αρκετά open world. Απλώς η υπόθεση ξεφεύγει από ένα σημείο και μετά. Επίσης ξεφεύγει η τελική μάχη, είναι τελώς διαφορετική. Τέλος πάντων, για το art και αυτά θα σας μιλήσει η Ευαγγελία. Εγώ προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ το είχα διαβάσει, γι' αυτό πήγα και αγόρασα τώρα και το graphic novel να το έχω. Πολύ όμορφο πάντως. Έχει πάρα πολύ ωραίο watercolor σεξόφυλλο και χρυσοτυπία. Δεν ξέρω να φαίνεται εδώ. Ναι, είναι χρυσοτυπικό. Η λέξη Zelda γυαλίζει ορισμένες τέτοιες. Για πες πώς σου φαίνεται σαν το art και αυτά που βλέπεις, που είσαι έτσι πιο καλλιτεχνής από μένα. Το art είναι μοιάζει πολύ με κλασικό manga στυλ. Αλλά είναι full έγχρωμο. Τύπου 80. Full έγχρωμο. Full έγχρωμο. Γιατί τα μάγκα παραδοσιακά είναι ασπρόμαυρα. Αλλά ναι, αυτό είναι full έγχρωμο. Είναι σαν κάποιος να πήρε αυτά τα μάγκα και να τους έδωσε χρώμα. Και μάλιστα πολύ καλό χρώμα. Δηλαδή είναι πολύ ωραία χρώματα, ζεστά, πολύ ζεστό. Τώρα βέβαια διαβάζεις από το κεφάλι που είναι στην έρημο, οπότε είναι έξτρα ζεστό. Όχι, είναι γενικά θερμά τα χρώματα. Είναι πολύ όμορφα και θερμά. Ο Link δεν είναι λίγο. Sorry, λίγο. Ο Link δεν είναι λίγο κακοσχεδιασμένος. Δεν ξέρω, ποτέ δεν μου άρεσε ο σχεδιασμός σε αυτό το κόμμα. Είναι το μόνο που δεν μου αρέσει. Ο σχεδιασμός του μου φαίνεται πολύ lame, να το πω. Δεν ξέρω. Η αλήθεια είναι ότι η ιδιαίτερη έμφαση έχει δοθεί περισσότερο στον κόσμο. Δηλαδή ο κόσμος είναι πιο καλοσχεδιασμένος από ότι οι ήρωες. Όπως ο Link. Ακόμα και η Zelda είναι πιο καλοσχεδιασμένη, γιατί είναι μέρος του περιβάλλοντος προφανώς. Η Navi. Listen. Ακόμα και η Navi είναι καλοσχεδιασμένη λοιπόν, σε σύγκριση με το Link. Ο Link, επειδή μάλλον είναι ο ήρωας... Αυτό που κοιτάς, ας πούμε, ένα τέρας που δεν υπήρχε στο... Πάρα πολύ ωραίο τέρας. Με τα πλοκάνα. Μπορεί ίσως επειδή ο Link σαν ήρωας πρέπει να είναι έτσι εκφραστικός, του έχουν βάλει πολύ πιο απλοϊκά χαρακτηριστικά για να μπορέσουν να παίξουν περισσότερο με τις εκφράσεις του. Επίσης ο Link μιλάει πάρα πολύ, κάτι το οποίο δεν υπάρχει σε κανένα παιχνίδι του Legend of Zelda. Στα παλιά τουλάχιστον. Παρά μόνο στο animation. Το animation είναι παιχνίδι. Το αμερικάνικο. Εκεί ο Link μιλάει πάρα πολύ. Πάντως αυτό από ό,τι θυμάμαι είναι ιαπωνικό. Ναι, story και art by Shotaro Ishinomori. Άρα όντως είναι manga. Έχει φτιαχτεί ενώ με τη λογική του manga, από τη στιγμή που έχει και έναν Ιάπωνα καλλιτέχνη. Copyright λέει 1993 Ishimori Pro. Και φαίνεται και πολύ παραδοσιακά φτιαγμένο. Δηλαδή δεν φαίνεται να υπάρχει πολύ digital art μέσα στην όλη υπόθεση. Τα χρώματα φαίνονται πολύ οργανικά, φαίνεται το line art πάρα πολύ έτσι χειροποίητο. Δεν ξέρω αν είναι, αλλά μοιάζει, που είναι extra work, ακόμα και στο digital, είναι παραπάνω δουλειά να το κάνεις να φαίνεται χειροποίητο. Εγώ αυτό που έχω να πω πάντως, είναι ότι όσον αφορά την υπόθεση όπως έλεγα πριν, ναι, το story. Για το Link είναι και ο χαρακτήρας του πιο απλοϊκός, δηλαδή είναι ένα, δεν θέλω να το πω χαζοχαρούμενο τώρα παιδάκι, αλλά είναι λίγο αφελής, τουλάχιστον αφελής. Δηλαδή στα παιχνίδια πώς ήταν? Στα παιχνίδια επειδή δεν μιλάει, μπορείς να το ταυτίσεις με τον ήρωα που θες. Εδώ πέρα μιλάει πολύ και λέει βλακίες. Άρα επειδή εσύ ταυτιζόσουν με τον Link, ας πούμε, θεωρείς ότι είναι ο στοικός, σοβαρός τύπος. Ναι, ο cool ήρωας ξέρω εγώ, γιατί δεν μιλάει για να πει. Εδώ λέει τόσες βλακίες, π.χ. Εδώ, βλέπει ένα κρίσταλο με τη Zelda μέσα και λέει «Είσαι εσύ αυτή τη φορά Zelda ή μου κάνουν πλάκα πάλι?» Σε φάση, οκ, ναι, ξέρεις, εσύ δεν φαντάζεσαι ότι λέει αυτό. Ναι, αλλά βγάζει νόημα αν σκεφτείς ότι ο καλλιτέχνης είναι Ιάπωνας, το παιχνίδι είναι ιαπωνικό, το graphic novel είναι ιαπωνικό, όλα είναι ιαπωνικά, αλλά με την ιαπωνική λογική σε manga, anime και βιντεοπαιχνίδια, βγάζει νόημα ο χαρακτήρας να είναι έτσι και να μιλάει έτσι.
Μπορεί, αλλά π.χ. τώρα άλλη ατάκα. Εδώ λοιπόν είναι ο Link και πολεμάει μια τεράστια σαρκοποδαρούσα. Και τι του λέει, ωραία τα κάνεις κακάσχημε, αλλά τώρα παίζεις με το φυλαχτό της δύναμης. Τώρα αυτός δεν είναι ο Link που φαντάζεται ο περισσότερος κόσμος όταν πολεμάει μια τεράστια σαρκοποδαρούσα, ας πούμε. Ότι λέει τις χαζοτάκες. Εκτός να παίζει JRPG. Ξέρεις ότι έχω δίκιο. Ξέρω ότι δεν έχεις δίκιο. Τέλος πάντων, αυτή είναι η μόνη μου αίσθηση. Τέλος πάντων, ότι είναι ο Link πολύ χασοχαρούμενος. Εκεί θα να καταλήξω. Είναι λίγο πιο παιδάκι. Αλλά πέρα από αυτό, είναι μια έτσι πολύ επική υπόθεση. Περνάει από πολλές περιοχές, όπως και στο παιχνίδι. Έχει επίσης πολλή δράση. Έχει πολλή δράση, ναι, πολλούς χαρακτήρες. Πράγματα που εμφανίζονται μετά σε άλλα Zelda επίσης. Και το Zelda 64, πράγματα που εμφανίζονται στο Zelda 64. Έχει μια τελική μάχη με τον Ganon. Όπως κάθε Zelda. Σχεδόν κάθε Zelda. Νομίζω είναι ένα ή δύο Zelda που δεν είναι τον Ganon τελικός. Υπάρχει Legend of Zelda που δεν έχει τον Ganon για τελικό boss. Ναι, και όμως υπάρχει. Δεν το ξέρω εγώ αυτά. Βέβαια, εγώ δεν παίζω Legend of Zelda, οπότε. Γιατί μάλλον δεν έχει διαβάσει το επόμενο βιβλίο που θα παρουσιάσουμε στο επόμενο βίντεο που είναι το Cyclopedia. Και με αυτό σας αφήνω. Bye. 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 Συγχρονισμένη αποχαιρέτηση. Bye. Για Ολυμπιακό άθλημα να κερδίσουμε. Bye. Bye. Δεν μιλάς. Bye. Δεν μιλάει. Bye.